Πάρα πολλά πράγματα έχουν αλλάξει. Το Υπουργείο Τουρισμού και Πολιτισμού, που έχουμε τον φιλοξενούμενο μας σήμερα, τον κύριο Γερουλάνο, έχει κάνει πάρα πολλά πράγματα τα τελευταία χρόνια να αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο προωθεί την Ελλάδα. Έχει κάνει μια σημαντική στροφή προς τα ηλεκτρονικά μέσα, που πιστεύουμε ότι είναι πάρα πολύ σημαντική και θέλουμε να τη δούμε να συνεχίζεται και στο μέλλον. Έχουμε σήμερα λοιπόν τη χαρά να έχουμε μαζί μας τον Υπουργό, τον κύριο Γερουλάνο, για να συζητήσουμε μαζί του, να μας πει για τα πλάνα του για το 2012, μια πολύ κρίσιμη χρονιά για την Ελλάδα, να μας πει τα πλάνα του για τον τουρισμό και για τα πλάνα του και πώς θα χρησιμοποιήσει επιτέλους η Ελλάδα τα ηλεκτρονικά μέσα να πετύχει τους στόχους της. Θα ήθελα να προσκαλέσω τον κύριο Γερουλάνο, παρακαλώ. Ευχαριστούμε πολύ που είστε μαζί μας. Να αρχίσουμε μια πολύ απλή ερώτηση. Πότε χρησιμοποίησατε τελευταία φορά το διαδίκτυο για να οργανώσετε ένα ταξίδι σας, μόνο σας? Νομίζω ήταν πριν από 15 χρόνια περίπου, όταν παντρεύτηκα και κάναμε το μήνα του μέλιτος και ήταν η πρώτη φορά που... Δεν ακούτε? Να μιλάμε πιο δυνατά? Ωραία. Πριν από 15 χρόνια, λοιπόν, στον μήνα του μέλιτος, όταν τον οργανώναμε, είχαμε την για πρώτη φορά με εντελώς καινούργια μέσα να ψάξουμε να δούμε τι επιλογές είχαμε, πού μπορούσαμε να πάμε και ούτω καθεξής. Και νομίζω ήταν η πρώτη φορά. Και ίσως το ταξίδι το οποίο θυμάμαι να έχω δουλέψει περισσότερο μέσα από το διαδίκτυο. Από τότε, βέβαια, η τεχνολογία εξελίχθηκε και έγινε πιο εύκολο. Ωραία, να πάμε τώρα λίγο πιο πολύ στα δικά μας. Το 2011 γνωρίζουμε όλοι ότι ήταν μια καλή χρονιά για τον τουρισμό. Είδαμε και τα στοιχεία του Πίτερ πώς αυξήθηκε αρκετά. Θέλω να μας δώσετε μερικά στοιχεία παραπάνω. Για το 2011? Για το 2011 ακριβώς. Για το 2011. Το 2011 ήταν ίσως η καλύτερη χρονιά που είχε η Ελλάδα ποτέ στον τουρισμό. Είχαμε περίπου 16,5 εκατομμύρια αφίξεις και είχαμε τη μεγαλύτερη αύξηση στην κρουαζιέρα που έχει γίνει ποτέ. Μέσα σε όλα τα άλλα τρελά της Ελλάδας δεν μετράμε την κρουαζιέρα μαζί με τις αφίξεις στον τουρισμό, αλλά και τα δύο αυξήθηκαν πάρα πολύ. Ήταν μια χρονιά που συνέβησαν δύο θετικά πράγματα μαζί. Πρώτον, αναπτύχθηκαν πάρα πολλοί καινούριες αγορές και επέστρεψαν κάποιες από τις αγορές που είχαμε χάσει το 2010. Ο συνδυασμός των δύο έφερε τις αφίξεις στο υψηλότερο σημείο που έχουν φτάσει ποτέ. Πώς ανοίξατε τις καινούριες αγορές? Θα μας πείτε λίγο ποιο ήταν το σκεπτικό και η στρατηγική σας? Επειδή όλος ο κόσμος εδώ είναι από τον τουρισμό, φαντάζομαι ότι όλος ο κόσμος θυμάται ότι το 2010 ήταν ίσως η χειρότερη χρονιά ή θα μπορούσε να ήταν η χειρότερη χρονιά που είχε συμβεί ποτέ. Διότι είχαν πέσει πάρα πολλά πράγματα μαζί, εκτός από την κρίση που υπήρχε στην Ελλάδα. Ξεκινήσαμε με τα ηφαίστεια και την τέφρα που σταμάτησε τα ταξίδια στην Ευρώπη. Ήρθε μια σειρά από κακά μαντάτα. Πέσαν έξω δύο, αν θυμάμαι καλά, εταιρείες από την Αγγλία που είναι ίσως μία από τις μεγαλύτερες μας αγορές. Και η συγκυρία ήταν τέτοια που και η Αγγλία, λόγω της οικονομικής κρίσης που είχε, αλλά και η Γερμανία για αυτή την αντιπαράθεση με την οποία είχαμε μπει μαζί τους, πέσανε περίπου 8% ο καθένας. Εδώ πρέπει να σημειωθεί ότι το να πέσει η Αγγλία και η Γερμανία 8% για την Ελλάδα είναι καταστροφικό. Και είναι καταστροφικό διότι όλη μας τη στρατηγική την είχαμε χτίσει γύρω ουσιαστικά από αυτές τις δύο χώρες. Βλέπαμε λοιπόν το 2010 ως τη χρονιά η οποία θα μπορούσε να ήταν καταστροφική. Και τότε αυτό το οποίο ανακαλύψαμε, αυτό το οποίο λένε και στην αγορά τουλάχιστον, ήταν έπρεπε να πάμε για τα low-hanging fruits. Τα low-hanging fruits ήταν οι νέες αγορές. Και το bottleneck σε αυτές τις αγορές ήταν η Visa. Λοιπόν, η Visa ήταν ο ένας λόγος για τον οποίο δεν είχαμε ανοίξει ακόμα τις καινούριες αγορές και εκεί έγινε μια σειρά από ενέργειες και από τη μεριά δική μας, αλλά κυρίως από τη μεριά του Υπουργείου Εξωτερικών. Βοηθήσαμε και εμείς με τα γραφεία του ΕΟΤ στο εξωτερικό. Για πρώτη φορά δέχτηκαν υπάλληλοι από μία υπηρεσία να πάνε σε μια άλλη. Βοηθήσαμε κυρίως στη Ρωσία και άρχισε να αυξάνει τον τουρισμό. Είχαμε τα τελευταία 2 χρόνια εντυπωσιακές αυξήσεις από τη Ρωσία, από το Ισραήλ, από την Τουρκία, από τη Σερβία. Και όλες αυτές οι αυξήσεις ισοφάρισαν την πτώση από την Αγγλία και τη Γερμανία. Φέτος επέστρεψε η Γερμανία, αυξήθηκαν και οι νέες αγορές και είχαμε το ρεκόρ που είχαμε.
Ωραία, να πάμε τώρα λίγο πιο πολύ στο θέμα της επικοινωνίας. Είδαμε μια στροφή προς το διαδίκτυο. Πείτε μας περισσότερα γι' αυτό και πείτε μας γενικά τι αλλαγές κάνατε τα τελευταία 2 χρόνια που είστε υπουργός. Ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα που είχαμε να αντιμετωπίσουμε είναι ότι δεν είχαμε μέσα στη διάθεσή μας. Χρωστούσαμε γύρω στα 140 εκατομμύρια στη διαφημιστική δαπάνη, τα οποία μας κάνανε τεράστιο κακό. Είχαμε πολύ κακή, αν θέλετε, είχαμε τη δυσφήμιση της Ελλάδας σε όλα τα πρωτοσέλιδα λόγω της κατάστασης της οικονομίας και παρόλα αυτά εμείς έπρεπε να βρούμε λύσεις για να πουλήσουμε τον προορισμό, όπως λένε. Όταν δεν έχεις μέσα, όταν πρέπει να κάνεις μια δουλειά και δεν έχεις τα μέσα να τα κάνεις, αρχίζεις και σκέφτεσαι καινούριες λύσεις. Οι δικές μας καινούριες λύσεις ήταν μέσα στο σιρτάρι μας. Και το λέω αυτό διότι αυτό το οποίο συμβουλευτήκαμε ήταν μια έρευνα που είχε γίνει παλιότερα από τον ΕΟΤ, είχε πληρωθεί ένα καταπληκτικό ποσό χρημάτων και είχε μπει στο σιρτάρι. Αυτή η έρευνα έλεγε κάτι πάρα πολύ απλό. Ότι αν θέλεις να διαφημίσεις φθηνά και αποτελεσματικά τη χώρα σου, πρέπει να πας στο διαδίκτυο. Η παρουσία μας τότε στο διαδίκτυο ήταν ουσιαστικά μηδενική. Για να σας δώσω να καταλάβετε, η ιστοσελίδα του Υπουργείου της Ελλάδας λεγόταν GNTO. Άρα πρέπει να είσαι ψαγμένος για να ξέρεις τι σημαίνει αυτό το πράγμα. Και η πρώτη σελίδα ήταν ένα μήνυμα, μια φωτογραφία μου και ένα μήνυμα από μένα. Μόλις αλλάξαμε το όνομα και βγάλαμε τη φωτογραφία και το μήνυμα από μένα, εκτοξεύθηκε η επισκεψιμότητα στη σελίδα. Βάλαμε μπροστά βεβαίως ωραίες εικόνες της Ελλάδας, πράγματα που γίνονται στην Ελλάδα. Αρχίσαμε να επικοινωνούμε με τους ανθρώπους που χρησιμοποιούσαν το site και αυτό ουσιαστικά άλλαξε τελείως τη διαδικτυακή μας παρουσία. Το λέω αυτό διότι όταν βρίσκεσαι σε μια τέτοια κρίση πρέπει να αλλάξει εντελώς νοοτροπία, εντελώς τρόπο με τον οποίο δουλεύεις. Και πιστεύω ότι αυτό που έχει συμβεί στον τουρισμό τα τελευταία χρόνια θα έπρεπε να λειτουργήσει και σαν μοντέλο για άλλα πράγματα τα οποία κάνει η ελληνική κοινωνία αυτή τη στιγμή. Πρέπει να αλλάξει εντελώς τον τρόπο που σκέφτεσαι. Αλλάξαμε λοιπόν στρατηγική, αλλάξαμε μέσα. Αλλάξαμε κοινά στα οποία απευθυνόμασταν, αγορές. Και για να γίνουν όλα αυτά, το πρώτο και πιο σημαντικό που πρέπει να κάνει κανείς είναι να αλλάξει νοοτροπία. Η αλλαγή νοοτροπίας είναι ό,τι πιο σημαντικό για να μπορείς να αντιμετωπίσεις μια κρίση. Με τον τουρισμό την αντιμετωπίσαμε λίγο νωρίτερα, προτού έρθει η οικονομική κρίση στην υπόλοιπη χώρα, λόγω των συμβάντων που σας είπα. Αλλά μόνο όταν αλλάξεις τον τρόπο με τον οποίο σκέφτεσαι τα πράγματα, μπορείς να την αντιμετωπίσεις αυτή την κρίση. Και έπρεπε, και εκεί ήταν που κάναμε το μεγάλο γύρισμα από τις παραδοσιακές αγορές της Ελλάδας στις καινούργιες. Είδαμε στο γκράφ που έδειξε πριν ο Πίτερ Οικονομίδης ότι ναι, μεν υπήρξε αύξηση του τουρισμού τα τελευταία 5-10 χρόνια, αλλά κάποιες ανταγωνίστριες χώρες, όπως η Τουρκία και η Κροατία, για παράδειγμα, τα έχουν πάει πολύ καλύτερα από εμάς. Πού βρισκόμαστε συγκριτικά σε σχέση όχι μόνο στη χρήση του διαδικτύου, αλλά και στην πρόθεση της χώρας σε σχέση με αυτές τις δύο χώρες ή με άλλες χώρες που θεωρείτε ότι είναι ανταγωνίστριες με εμάς? Η θέση που βρίσκεται η Ελλάδα σήμερα, και εδώ θα ήθελα να το υπογραμμίσω αυτό, γιατί πιστεύω ότι είναι κάτι για το οποίο πρέπει να επενδύσουμε σαν χώρα. Ένας από τους μεγαλύτερους λόγους που η Τουρκία έχει καταφέρει να μαζέψει μεγάλο μέρος της πελατείας, εκτός από όλους τους άλλους ξέρετε καλύτερα από μένα, αλλά ένας από τους κύριους λόγους είναι η πρόσβαση στη χώρα. Η Ελλάδα ανήκει μέσα σε ένα σύστημα, το Σέγγεν, το οποίο μας έχει κάνει τεράστια ζημιά σε ό,τι αφορά τις νέες αγορές. Η Ελλάδα οφείλει να διεκδικήσει μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, και αυτό κάνουμε αυτή τη στιγμή, τη δυνατότητα η πρόσβαση να γίνει πιο εύκολη. Εάν δείτε πότε άνοιξε η Ρωσία, να πάρουμε μια αγορά που άνοιξε την ίδια περίπου εποχή, πότε άνοιξε η Ρωσία για την Ελλάδα και την Τουρκία, ήταν ακριβώς τον ίδιο χρόνο. Οι Ρώσοι μαζί μας έχουν πολύ καλύτερες σχέσεις και πολύ πιο κοινές, αν θέλετε, προσλαμβάνουσες. Και όμως η Τουρκία μάζεψε το μεγάλο κομμάτι της αγοράς. Η διαφορά είναι ότι οι Ρώσοι πηγαίνανε στα visa centers, στις πρεσβείες τότε, στα προξενία τότε της Ελλάδας, και με οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης οι Έλληνες υπάλληλοι τους κάνανε μία συνέντευξη η οποία είναι προσβλητική για οποιονδήποτε. Η πρώτη λοιπόν εικόνα της Ελλάδας σε αυτούς τους ανθρώπους, όχι μόνο δεν ήταν το διαδίκτυο, αλλά ήταν ένας δημόσιος υπάλληλος ο οποίος του έλεγε «Θέλω να μου αποδείξεις ότι θα γυρίσεις στην πατρίδα σου, διότι εμείς δεν σε θέλουμε εκεί πέρα». Η Τουρκία είχε ακριβώς το αντίθετο μήνυμα.
άφησε τις βίζες εντελώς ελεύθερες και η ανάπτυξη από τις νέες αγορές, που είναι κρίσιμες αγορές αυτή τη στιγμή, ήταν θηριώδης. Ένας λοιπόν από τους λόγους είναι αυτός, και δυστυχώς εδώ είμαστε εγκλωβισμένοι. Πρέπει να κάνουμε δύο κινήσεις. Το ένα είναι σε εθνικό επίπεδο, να περάσουμε το μήνυμα στις πρεσβείες, έχει αρχίσει αυτό να γίνεται. Και το δεύτερο είναι ότι πρέπει να υπάρχει μια εντελώς διαφορετική νοοτροπία από την Ευρώπη. Η Ευρώπη δεν βλέπει τον τουρισμό με τον τρόπο που θα πρέπει να τον βλέπει. Και είναι ώρα η Ελλάδα, η οποία βρίσκεται σε κρίση και χρειάζεται να αντιμετωπίσει αυτά τα θέματα, να υψώσει το ανάστημά της για να μιλήσει για αυτό το πράγμα. Τώρα, σε ό,τι αφορά τα social media, το πρόβλημα το δικό μας είναι πότε μπήκαμε μέσα στην αγορά. Μπήκαμε μέσα στην αγορά ουσιαστικά το 2010. Η αύξηση που υπήρχε τα προηγούμενα χρόνια σε όλες τις άλλες αγορές, ειδικά αν δείτε την Ισπανία, η Ισπανία είναι το καλύτερο παράδειγμα. Έχει μπει πριν από 5 χρόνια τουλάχιστον στα social media, τα οποία θα έπρεπε να διεκδικούμε, και εμείς μπήκαμε πριν από 2 χρόνια. Καταφέραμε, ας πούμε, στο YouTube, τα τελευταία νούμερα που είδα, νομίζω θα περάσουν και από την οθόνη κάποια στιγμή, είναι ότι μέσα σε 2 χρόνια έχουμε ξεπεράσει όλους τους άλλους και έχουμε φτάσει στο μισό της Ισπανίας. Δηλαδή, η δουλειά που γίνεται τώρα από μια ομάδα, και δεν είναι δουλειά ενός υπουργού, αυτό το έχω υπογραμμίσει όπου μπορώ, είναι μια ομάδα νέων ανθρώπων, η Έγκλη Μπαλαμάτση, η Αναστασία Ηλουρή, οι άνθρωποι με μόβ μαλλιά και σκουλαρίκια στη μύτη, οι οποίοι κάθονται πάνω από τα κομπιούτερ, μια ομάδα νέων ανθρώπων, οι οποίοι έχουν κάνει απίθανη δουλειά στο να παρουσιάζουν την Ελλάδα έτσι όπως την αγαπάνε, να απαντάνε αμέσως στους ανθρώπους οι οποίοι έρχονται σε επαφή μαζί μας και να αλλάξουν εντελώς την νοοτροπία για το πώς λειτουργεί το διαδίκτυο στην Ελλάδα και πώς λειτουργεί η Ελλάδα μέσα από το διαδίκτυο για τον τουρισμό. Αυτού του είδους η δουλειά, αυτού του είδους η καινοτομία είναι αυτή που χρειάζεται σε όλα τα επίπεδα σε ό,τι κάνουμε στην Ελλάδα. Μιλήσατε για τα προβλήματα που έχουμε σε σχέση με τις βίζες και όλα αυτά. Θέλω να μου σχολιάσετε λίγο από την πλευρά των τουριστικών επιχειρήσεων. Ποια είναι η εμπειρία που αποκτάει ένας Ρώσος στην Τουρκία και ένας Ρώσος στην Ελλάδα? Τι πρέπει να αλλάξει εκεί πέρα? Από τη διαδικτυακή άποψη. Όχι από τη διαδικτυακή άποψη, σε σχέση με το πού βρισκόμαστε συγκριτικά, όχι μόνο σαν πολιτεία, αλλά πού βρισκόμαστε συγκριτικά και σαν τουριστική επιχείρηση, σαν μέση τουριστική επιχείρηση. Έχουμε ανταγωνιστικότερο προϊόν? Απολύτως. Εγώ νομίζω ότι αυτή τη στιγμή η Ελλάδα έχει από τα πιο ανταγωνιστικά προϊόντα στην Ευρώπη τουλάχιστον. Οι τιμές έχουν εκλογικευτεί, ας πούμε, ίσως έχουν πέσει τώρα πια και σε επίπεδα πολύ ανταγωνιστικά, αλλά και το προϊόν το οποίο δίνει η Ελλάδα είναι πολύ πιο πλούσιο από τις ανταγωνιστικές χώρες και αυτό είναι που πρέπει να αναδείξουμε. Αν καταφέρουμε να αναδείξουμε αυτό, αν καταφέρουμε να δείξουμε τη διαφορά που υπάρχει μεταξύ μιας παραλίας, αν παλέψουμε να δείξουμε τη διαφορά μεταξύ μιας παραλίας στην Τουρκία και μιας παραλίας στην Ελλάδα, δεν πρόκειται ποτέ να καταφέρουμε να περάσουμε ένα διαφορετικό μήνυμα. Αν όμως πούμε τι είναι η εμπειρία στην Ελλάδα και τι είναι η εμπειρία στην Τουρκία, τότε βεβαίως είναι εξαιρετικά ανταγωνιστικό, για να μην πω πιο ανταγωνιστικό το δικό μας το προϊόν. Και εκεί, σε αυτά που είπε και ο Πίτερ και ο Τζον πριν, έχει τεράστια διαφορά το γεγονός ότι μιλάς για την Ελλάδα και έχεις ένα υπόβαθρο από πίσω, το οποίο μπορείς να το χρησιμοποιήσεις για να προβάλλεις τη χώρα σου. Η καρδιά του ελληνικού τουρισμού είναι μικρομεσαία επιχείρηση, έτσι, αυτό είναι γνωστό. Από τη δικιά σας άποψη, πόσο καλά χρησιμοποιούν το διαδίκτυο και ποιες προοπτικές υπάρχουν? Θα λέγω ότι το καλό του διαδικτύου είναι ότι ισοσκελίζει, αν θέλετε, τον πάρα πολύ μεγάλο παίκτη στην αγορά με τον μικρό παίκτη στην αγορά. Δηλαδή, ξαφνικά έχουν και οι δύο δυνατότητα να έχουν πρόσβαση σε όλο τον κόσμο σε χρόνο πολύ μικρό και με, όπως είδατε πριν, πάρα πολύ μικρό κόστος. Αυτά είναι τα καλά νέα και εδώ νομίζω ότι οι ελληνικές επιχειρήσεις με λίγη προσπάθεια μπορούν να κάνουν πάρα πολύ καλή δουλειά. Τα κακά νέα είναι αυτό που περιέγραψε ο Πίτερ πριν, που έχει ένα ξενοδοχείο το οποίο παίρνει 3 κακά, 4 κακά comments σε ένα από τα sites τα οποία κάνουν αυτή τη δουλειά και μπορεί να καταστραφεί μια επιχείρηση πάρα πολύ γρήγορα μέσα σε ένα καλοκαίρι. Αυτό έχει τα καλά και τα κακά του βέβαια, διότι βγάζει από την αγορά τους κομπογιαννίδες, αν θέλετε, και μένουν οι επαγγελματίες. Αλλά είναι πάρα πολύ επικίνδυνο και νομίζω το πιο σημαντικό πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να επιμορφώσουμε τον κόσμο για τις ευκαιρίες βεβαίως που έχει το διαδίκτυο και για τους τεράστιους κινδύνους. Ένα μεγάλο πρόβλημα που έχουμε σε σχέση με χώρες όπως η Αίγυπτος, που είναι πιο νότια, είναι η μικρή τουριστική περίοδος. Στην Ελλάδα όλοι ξέρουμε ότι τα περισσότερες τουριστικές επιχειρήσεις βγάζουν τα λεφτά τους τον Ιούλιο και τον Αύγουστο, 2 μήνες, άντε 3 μήνες. Τι μπορούμε να κάνουμε σαν πολιτεία για να διευρύνουμε αυτή την τουριστική περίοδο, μια και έχουμε φανταστικές ομορφιές σε όλη την ηπειρωτική Ελλάδα και δεν είναι μόνο τα νησιά αυτό που πουλάμε. Τι πρέπει να κάνουμε σαν πολιτεία και σαν τουριστική επιχείρηση?
Νομίζω ότι όταν είπα πριν ότι το πιο σημαντικό πράγμα που έχουμε να κάνουμε είναι να αλλάξουμε νοοτροπία αν θέλουμε να βγούμε από την κρίση. Το ένα πράγμα το οποίο έκανε ο τουρισμός πριν από οποιονδήποτε άλλο κλάδο στην Ελλάδα είναι συνειδητοποίηση τη σημασία της συνεργασίας μεταξύ μας. Ένα από τα πράγματα για τα οποία θεωρώ ότι μπορούμε να είμαστε περήφανοι σαν τουρισμός είναι ότι λόγω της κρίσης, κυρίως λόγω της κρίσης που περάσαμε, μαζευτήκαμε για πρώτη φορά στα ιστορικά που ξέρω εγώ τουλάχιστον, γύρω από ένα τραπέζι να αρχίσουμε να βάζουμε κοινούς στόχους. Για πρώτη φορά συνεργάστηκε ο ΕΟΤ, για να ξεκινήσουμε από τα εύκολα, με τη Γενική Γραμματεία Τουρισμού. Για πρώτη φορά συνεργάστηκε ο ΕΟΤ με την ΕΡΤ. Για πρώτη φορά συνεργάστηκε το Υπουργείο με τους φορείς, οι οποίοι μέχρι, θα θυμόσαστε πρόσφατα, είχαν μια μάλλον ανταγωνιστική σχέση. Για πρώτη φορά δημιουργήθηκαν ομάδες ανθρώπων οι οποίοι άρχισαν να δουλεύουν μαζί για να παρουσιάσουν κάτι διαφορετικό. Η Συμμαχία για την Ελλάδα είναι ένα από αυτά. Αυτό το οποίο για μένα είναι το πιο σημαντικό είναι να συνειδητοποιήσουμε ότι δεν είναι κανένας άχρηστος μέσα σε αυτή τη διαδικασία. Δεν είναι κανένας Θεός, δεν μπορεί να τα κάνει τα πράγματα ένας άνθρωπος μόνος του. Και η δουλειά της πολιτείας είναι να φέρνει κόσμο μαζί. Νομίζω ότι το πιο σημαντικό πράγμα το οποίο μπορεί να διδάξει ο τουρισμός στους υπόλοιπους κλάδους της ελληνικής οικονομίας είναι ότι μαζί μπορούμε να κάνουμε τη διαφορά και ότι χρειάζονται όλοι για να πετύχουμε αυτό που θέλουμε να πετύχουμε, να βάλουμε κοινούς στόχους, κοινούς συγκεκριμένους στόχους, να δουλεύουμε όλοι μαζί και κάθε τόσο να ξαναβρισκόμαστε για να δούμε αν πρέπει να αλλάξουμε κάτι στη στρατηγική μας. Νομίζω ότι αν προχωρήσουμε έτσι, και ο ελληνικός τουρισμός, αλλά σίγουρα και η ελληνική οικονομία μπορεί να αλλάξει δραστικά. Θέλω να μας πείτε λίγο πιο πολύ για τα συγκεκριμένα πλάνα. Το 2012 έχει ήδη αρχίσει. Όσοι είναι στον χώρο του τουρισμού γνωρίζουν ότι οι ξένοι ταξιδιώτες κλείνουν τα ταξίδια τους πάρα πολύ νωρίς. Αρχίζουν να ψάχνουν τον Ιανουάριο, να κάνουν dreaming, όπως είπε ο Γιάννης πριν, από τον Ιανουάριο, μέχρι να κλείσουν τα εισιτήριά τους Μάρτιο-Απρίλιο. Μπορεί να μας πείτε τι συγκεκριμένα βήματα και πλάνα έχετε για το 2012. Ένα από τα πράγματα που μας βοήθησαν πάρα πολύ τα social media, το Visit Greece, αλλά και τα social media που βλέπετε είχαν μια τεράστια άνοδο τα τελευταία 2 χρόνια, ήταν η στοχευμένη προσέγγιση σε κάθε αγορά. Ένα πράγμα το οποίο γινόταν παλιά λάθος ήταν γύρω στον Ιανουάριο, αν τα πράγματα δουλεύανε σωστά, έβγαινε μια διαφημιστική καμπάνια, η οποία ήταν η ίδια, είτε ήσουν στην Αμερική, είτε ήσουν στη Ρωσία, είτε ήσουν στην Κίνα, και αυτή η καμπάνια έπαιζε όλο τον χρόνο. Βρήκαμε ότι αυτό ήταν εντελώς μη παραγωγικό. Πρώτον, κάθε αγορά είχε διαφορετικές ανάγκες. Για παράδειγμα, ας πούμε, στην Κίνα ξοδεύαμε λεφτά για διαφήμιση και για γραφείο, αλλά δεν δίναμε βίζες. Οπότε ερχόταν ο άλλος, ενθουσιαζόταν να πάει στην Ελλάδα και όταν πήγαινε στην πρεσβεία δεν έπαιρνε τη βίζα για να πάει στη χώρα. Άρα κάθε αγορά ήθελε εντελώς διαφορετική προσέγγιση. Ήθελε μια προσέγγιση στοχευμένη και σε ό,τι αφορά τη στρατηγική και σε ό,τι αφορά την επικοινωνία. Η εξειδίκευση αυτής της στρατηγικής γίνεται σταδιακά. Δηλαδή, κάθε αγορά βλέπεις πώς πηγαίνεις τη μία χρονιά και αλλάζεις τη στρατηγική σου λίγο, όχι τα μηνύματά σου, τη στρατηγική σου, για το πώς θα την ανοίξεις. Άρα, το πιο σημαντικό είναι κάθε χρονιά να εμβαθύνουμε λίγο εκεί. Θα βγει το καινούριο visitgreece.gr. Νομίζω ότι οι προσθήκες που θα γίνουν εκεί είναι πολύ σημαντικές. Οι εφαρμογές τις οποίες θα βάλουμε στο διαδίκτυο, πιστεύω ότι οι εφαρμογές θα κάνουν πολύ μεγάλη διαφορά το 2012. Είναι πράγματα τα οποία θα βοηθήσουν να μπορεί να κάνει πιο αποτελεσματικά τη δουλειά της στο ελληνικό διαδίκτυο. Όμως μέσα σε αυτή τη χρονιά, αυτό το οποίο θέλουμε να κάνουμε, είναι την πρώτη ποτέ σύμπραξη μεταξύ του ιδιωτικού και του δημόσιου τομέα. Μας προσέγγισε ο ΣΕΤΕ πριν από 1 χρόνο περίπου, για να κάνουμε μια δεκαετή στρατηγική μαζί. Τη σχηματίσαμε, την έχουμε βάλει πάνω στο τραπέζι, έχει συζητηθεί αρκετά διευρυμένα και τώρα εξειδικεύουμε μέρη αυτής της στρατηγικής. Το ένα κομμάτι αυτού είναι μια κοινή εταιρεία marketing. Μια εταιρεία η οποία μπορεί να έχει τη δύναμη του κράτους από πίσω της, αλλά την ίδια ώρα να έχει την ευελιξία του ιδιωτικού τομέα και τη σταθερότητα του ιδιωτικού τομέα. Ένα πράγμα που υπάρχει σε μια άλλη παρουσίαση του Πίτερ που δεν υπάρχει τώρα είναι ότι τα λογότυπα αλλάζαν κάθε χρόνο. Ένα από τα πράγματα που κάνουμε, κρατήσαμε το λογότυπο σταθερό, παρότι όλοι γνωρίζουμε τα ελαττώματα που έχει το συγκεκριμένο λογότυπο, αλλά ήταν καλύτερα να κρατήσουμε το ίδιο
παρά να το αλλάξουμε για άλλη μία φορά, ακόμα και αν αυτό το οποίο κάναμε εμείς ήταν καταπληκτικό. Σταθεροποίησαμε λοιπόν το λογότυπο, τώρα είναι η ώρα με την εταιρεία marketing, με τον ιδιωτικό τομέα, να βάλουμε τις καινούριες βάσεις πάνω στις οποίες μπορούμε να χτίσουμε την επόμενη μέρα στην προβολή του ελληνικού τουρισμού. Θα μας πείτε λίγο και για τα πλάνα σας για το online κομμάτι για το 2012. Κυρίως είναι οι εφαρμογές, το καινούριο Visit Greece, οι εφαρμογές και η προώθηση των social media. Εκτός από την πολιτεία, ό,τι και κάνετε κι εσείς, πρέπει να ακολουθήσουν από πίσω και τουριστικές επιχειρήσεις, διότι αυτές ουσιαστικά φέρνουν τον κόσμο στην Ελλάδα. Τι θα τους συμβουλεύατε για το 2012? Ποια 3 πράγματα θα τους συμβουλεύατε να κάνουν το 2012? Δεν είναι 3, θα επιμείνω σε αυτό που είπα από την αρχή. Θέλει μια αλλαγή νοοτροπίας. Είναι πάρα πολύ συχνά πηγαίνω σε μέρη, ειδικά στη Βόρεια Ελλάδα, και μου ρωτάνε πότε θα κάνεις κάτι για το θρησκευτικό τουρισμό. Και ρωτάω τι ακριβώς θέλετε να κάνω για το θρησκευτικό τουρισμό. Έχουμε δώσει εκατομμύρια ευρώ να αναστηλώσουμε όλα τα μοναστήρια, όλες τις εκκλησίες, τις τοιχογραφίες, τα πάντα, τα χρήματα που έχει δώσει το ελληνικό δημόσιο για την αναστήλωση αυτών των μνημείων είναι τεράστια. Το μόνο που χρειάζεται είναι μια διαφήμιση στη Βουλγαρία και στη Ρωσία και ένα λεωφορείο. Εμείς ζητάτε από το κράτος να το κάνει αυτό το πράγμα. Έχω έναν Ισραηλινό, ο οποίος έφερε τώρα μάλιστα 20 δημοσιογράφους από το Ισραήλ και τους πήγε πάνω στο Βίκο. Τους ρώτησα τι κάνανε εκεί, μαζεύανε χόρτα με τους ανθρώπους του χωριού, τα μαγειρεύανε, μένανε στην περιοχή, παίρνανε γουρούνες και τριγινούσαν την περιοχή, μετά πήγανε στα διάφορα μέρη που είναι να πας και φύγανε. Του λέω πόσες φορές το κάνεις αυτό? Μου λέει καμιά 20 φορές το χρόνο. Του λέω βγάζεις λεφτά από αυτή την επιχείρηση? Μου λέει βγάζω πολλά λεφτά από αυτή την επιχείρηση. Έστειλα ένα συνεργείο της ΕΡΤ, τον κινηματογραφήσαμε και τα πλάνα από εκεί θα πάνε στο National Geographic. Ο άνθρωπος αυτός κάνει μια πάρα πολύ καλή δουλειά. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί ένας Ισραηλινός μπορεί να βγάλει λεφτά από το Βίκο και δεν μπορεί να βγάλει ένας Έλληνας επιχειρηματίας, αλλά πρέπει να φύγουμε από τη Ρόδο και από την Κό και από την Κέρκυρα. Όχι να φύγουμε από τους προορισμούς. Οι προορισμοί είναι πολύτιμοι. Να φύγουμε από την νοοτροπία ότι μόνο εκεί μπορεί να έχουν τουρισμό. Να δείξουμε όλο τον άλλον τον πλούτο της Ελλάδας και από εκεί σιγά σιγά να φέρουμε τον κόσμο, να διευρύνουμε την τουριστική σεζόν, να διευρύνουμε το γεωγραφικό άνοιγμα των αγορών και να διευρύνουμε τις αγορές από τις οποίες έρχονται οι τουρίστες. Αν το κάνουμε αυτό, οι ευκαιρίες είναι τεράστιες, γιατί σήμερα σιγά σιγά μπαίνουν 2 τεράστιες αγορές στον τουρισμό, η Κίνα και η Ινδία. Στην Κίνα και στην Ινδία μας είπαν ότι τα προβλήματα που έχουν για να έρθουν στην Ελλάδα είναι 3. Βίζες, αεροπορική εταιρεία και υπηρεσίες εδάφους. Δηλαδή, ο Κινέζος θέλει να πάρει την ξενάγησή του στην Ακρόπολη κινέζικα. Να ακούσει την ξενάγησή του στην Ακρόπολη κινέζικα. Είναι εξαιρετικά σημαντικό. Άρα, οι αγορές από εκεί θα ανοίξουν πάρα πολύ γρήγορα και έχουν τεράστιο ενδιαφέρον για την Ελλάδα. Είμαστε έτοιμοι να πάμε να πάρουμε αυτούς τους πελάτες? Σημαίνει μια σειρά από πράγματα. Λοιπόν, αν συνεχίσουμε να δουλεύουμε μαζί, βάζουμε πάλι τους επόμενους στόχους και προχωρήσουμε προς την ίδια κατεύθυνση, τότε νομίζω ότι αυτές οι αγορές είναι δικές μας και μπορούμε να τις τραβήξουμε προς τα εδώ πολύ εύκολα. Απαντήσατε την επόμενη ερώτησή μου, που ήταν Κίνα, Ινδία, αλλά και Βραζιλία, χώρες επίσης που βλέπουμε μεγάλη δυναμική. Πότε πιστεύετε πρακτικά ότι θα μπορούμε να πούμε ότι ανοίξαμε αυτές τις αγορές? Πιστεύετε ότι το 2012 είναι η χρονιά? Θα λυθούν αυτά τα προβλήματα που μόλις αναφέρατε? Όχι, δεν νομίζω ότι το 2012 και πέρσι είχαμε μια πολύ μεγάλη αύξηση από την Κίνα, μια αύξηση της τάξης του 75%, αλλά όταν μιλάς για 2.000 Κινέζους, το γεγονός ότι τους έκανες 4.000 δεν σημαίνει απολύτως τίποτα. Η αγορά της Κίνας έχει πολύ μεγαλύτερο ενδιαφέρον. Νομίζω το 2012 θα γίνουν πάλι βήματα όπως την προηγούμενη χρονιά, αλλά θα περίμενα να δω μεγαλύτερες αυξήσεις από το 2013 και πέρα. Τώρα, στην Κίνα κάναμε κάτι το οποίο ήταν επίσης λίγο καινοτόμο. Γνωρίζετε όλοι ότι όταν σκεφτόμαστε τους ανταγωνιστές της Ελλάδας, οι ανταγωνιστές είναι η Τουρκία, η Αίγυπτος, το Ισραήλ, είναι οι χώρες της περιοχής οι οποίοι ανταγωνίζονται τους τουρίστες για τα παράλια τους. Όμως οι Κινέζοι είναι ένα εντελώς διαφορετικό είδος τουρίστα. Δεν έρχεται για τις παραλίες, έρχεται για τον πολιτισμό. Πάει για τον πολιτισμό και για shopping και για άλλα πράγματα. Η πρώτη τους προτεραιότητα όταν φεύγουν από την Κίνα είναι να πάνε σε αγορές δίπλα στην Κίνα. Θα πάνε στο Χονγκ Κονγκ, θα πάνε σε μέρη τα οποία ξέρουν καλά.
Η δεύτερη τους προτεραιότητα είναι η Αγγλία, η Γαλλία και οι ευρωπαϊκές χώρες, τις οποίες ξέρουν καλά. Την Ελλάδα την έχουν πάρα πολύ ψηλά, αλλά δεν θα πάνε εύκολα στην Ελλάδα ως μόνο προορισμό. Και αυτό το οποίο κάναμε είναι, αντί να δούμε ανταγωνιστικά την Αίγυπτο και το Ισραήλ και την Τουρκία, τους είδαμε συνεταιριστικά, αν θέλετε. Εκτός των άλλων, αυτοί έχουν και αεροπορικές εταιρείες που πάνε κατευθείαν στην Κίνα, εμείς δεν έχουμε. Λοιπόν, και με τους Τούρκους και με τους Ισραηλινούς και με τους Αιγύπτιους τώρα, και μάλιστα πλησίασα τους Αιγύπτιους την ώρα που είχαν τη μεγαλύτερη τους κρίση στον τουρισμό, γιατί πίστευα ότι τότε είναι η καλύτερη στιγμή να επενδύσει σε καινούργιες σχέσεις. Αντί δηλαδή να πάμε εντελώς ανταγωνιστικά και να πούμε ο θάνατος του γείτονα είναι η ζωή μου και να περιμένουμε απλώς να πάρουμε μια χρονιά σε επισκέπτες, πήγα τότε στην Αίγυπτο και προσπάθησα και έχουμε δρομολογήσει μια συνεργασία με τους Αιγύπτιους, έτσι ώστε να αρχίσουμε να πουλάμε τους κοινούς προορισμούς ως κοινούς προορισμούς τις πυραμίδες και την Ακρόπολη. Αυτό είναι μια διαφορετική νοοτροπία, αλλά θέλει να αλλάξει ακριβώς αυτό το είδους νοοτροπία για να μπορείς να ελπίζεις ότι θα ανοίξεις αυτές τις αγορές και ότι ο πρώτος προορισμός θα είναι η Αθήνα και το Κάιρο, αντί να είναι το Λονδίνο ή το Παρίσι. Εγώ δεν έχω άλλες ερωτήσεις. Εσείς τι θέλετε να προσθέσετε στο κοινό μας εδώ πέρα? Ξέρετε ότι είναι πάρα πολλές μικρομεσαίες επιχειρήσεις από όλη την Ελλάδα. Όλοι περιμένουν ένα μήνυμα αισιοδοξίας από εσάς για το 2012, οπότε το αφήνω σε εσάς να συνεχίσετε. Όχι, εγώ δεν θα ήθελα να πάρω την πρωτοβουλία από μόνος μου να αρχίσω να σας μιλάω για άσχετα θέματα, αλλά νομίζω το πιο σημαντικό είναι ειδικά ο κόσμος που είναι εδώ πέρα και ειδικά ο κόσμος του τουρισμού να ξέρει και τι είναι αυτά τα οποία μπορεί να πάρει από την Google πλέον. Εμείς, λόγω της συνεργασίας που είχαμε με την Google, έχουμε καταφέρει προσπαθούμε συνέχεια να μεγιστοποιήσουμε τα αποτελέσματα που μπορούμε να έχουμε μέσα από τα ηλεκτρονικά media. Η Google όμως κάνει μια σειρά από πολύ σημαντικά προϊόντα, δίνει υπηρεσίες, τις οποίες μπορεί να χρησιμοποιήσουν οι ελληνικές τουριστικές επιχειρήσεις και νομίζω το πιο σημαντικό είναι μια ενημέρωση πάνω σε αυτά. Κοιτάξτε, η αλήθεια είναι ότι για μας ο τουρισμός είναι τρομερά σημαντικός. Το είπαμε και στην αρχή, το είπε και ο Eric Schmidt, το έχουμε τονίσει πάρα πολλές φορές. Έχουμε δημιουργήσει κάποια προγράμματα που πιστεύουμε θα βοηθήσουν αρκετά τις τουριστικές επιχειρήσεις. Το πρώτο λέγεται Engage. Είναι ένα πρόγραμμα στο οποίο πιστοποιούμε και εξειδικεύουμε μικρές ομάδες, όχι διαφημιστικές εταιρείες, μικρές ομάδες που θέλουν να ασχοληθούν με το online marketing, να πιστοποιηθούν σε AdWords και στα προϊόντα της Google. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό για τις τουριστικές επιχειρήσεις, γιατί η μέση τουριστική επιχείρηση είναι μια μικρομεσαία επιχείρηση, δεν έχει τη δυνατότητα να πάει σε μια μεγάλη διαφημιστική εταιρεία να διαφημιστεί, οπότε μπορεί να χρησιμοποιήσει κάποιους expert, οι οποίοι να τους δείξουν πώς να προωθηθούν στο διαδίκτυο. Το δεύτερο σημαντικό πράγμα που έχουμε κάνει είναι η χρήση ενός call center, ειδικά για τουριστικές επιχειρήσεις, που θα αρχίσει από τη Δευτέρα, το οποίο θα μπορεί να λύνει απορίες existing advertisers, Google Advertisers, για πολλά θέματα που έχουμε. Ξέρουμε ότι τα προϊόντα της Google είναι λίγο πολύπλοκα, οπότε θα δώσουμε τη δυνατότητα να σας λύσουν άνθρωποι της Google που μιλάνε ελληνικά παρεμπιπτόντως όλες τις απορίες. Έξω νομίζω έχουμε καρτελάκια με τα τηλέφωνα, παρακαλώ να τα πάρετε. Επίσης, ετοιμάζουμε για το μέσο του χρόνου ένα πάρα πολύ μεγάλο initiative, το να μπορέσουμε να βάλουμε πολλές μικρές τουριστικές επιχειρήσεις, οι οποίες δεν είναι online, να τις βάλουμε online. Και πώς θα το κάνουμε αυτό? Να τους βοηθήσουμε να έχουμε free website, free services, free διαφήμιση, μέχρι να μπορέσουν να σταθούν στα πόδια τους και να το καταφέρουν αυτό μόνοι τους. Βέβαια, αυτά που μπορούμε να κάνουμε εμείς δεν είναι πάρα πολλά. Έτσι. Θέλουμε και ο κόσμος να χρησιμοποιήσει τα δικά μας τα προϊόντα, να δει πώς δουλεύουν. Τα εργαλεία είναι πάρα πολύ καλά και νομίζω μπορούν με πάρα πολύ μικρά budget να βοηθήσουν τις ελληνικές επιχειρήσεις να προωθηθούν και να διαφημιστούν στο διαδίκτυο. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ.